Μας ψηφίσατε. Ψηφίσατε δυνατά. Ψηφίσατε ελληνικά και εθνικά. Δέσμευσή μας και της ελληνικής λύσης, ό,τι είπαμε το κάνουμε. Ό,τι λέμε θα γίνει. Τα καλύτερα έρχονται για την Ελλάδα και τους Έλληνες. Για την Ελλάδα, για την Ορθοδοξία, για το έθνος. Δεν υποστέλουμε τις σημαίες. Παραμένουμε όρθιοι στις επάλξεις. Παρά τον πόλεμο, παρά τη λάσπη, παρά τη συκοφαντία. Προχωράμε μαζί. Προχωράμε μπροστά. Να ξανακάνουμε την Ελλάδα ελληνική, να ξανακάνουμε την Ελλάδα χριστιανική. Είμαστε εδώ. Είμαστε εσείς. Για τον Έλληνα και την Ελληνίδα. Για τα παιδιά μας. Για τα παιδιά σας. Για τα εγγόνια μας. Δίνουμε δύναμη στην πατρίδα. Δώστε μας δύναμη να συνεχίσουμε. Απλά εμείς είμαστε εσείς. Και εσείς η δύναμή μας. Αγαπάμε την Ελλάδα. Αγαπάμε τους Έλληνες. Ενώνουμε εσάς. Κάτω από μία σημαία γαλανόλευκη. Κάτω από την Ελλάδα. Για εμάς, ο Γιώργος, ο Νίκος, ο Σταύρος, η Μαρία, η Σοφία είναι πρώτα και πάνω απ' όλα. Πρώτα η Ελλάδα, πρώτα οι Έλληνες. Σας ευχαριστούμε.